Δευτέρα 13 Δεκεμβρίου του 1943. Οι κάτοικοι των Καλαβρίτων ξυπνούν από τον ήχο της καμπάνας. Άρχισαν οι καμπάνες να χτυπούν. Τι συμβαίνει, δεν χτυπούσαν όπως χτυπούν οι καμπάνες για εκκλησία. Ήταν οι καμπάνες με μεγάλη άλλον τρόπο χτυπήματος. Βερέσαν την καμπάνα και είπαν να πάρετε από μια ημέρα τρόφιμα και μια κουβέρτα. Και μας πήγαινε στο σχολείο το δημοτικό. Όλοι το μόνο που σκεφτήκαν ήταν πόσο πιο γρήγορα θα πάμε εκεί. Λες και μας ετοίμαζαν δώρα. Στο δημοτικό σχολείο οι άντρες της Βέρμαχτ απομόνωσαν τα γυναικόπαιδα. Στο σχολείο μας πήγαινε, μας χωρίζανε. Χώρια τους άντρες, χώρια τις γυναίκες. Αν είμαστε 200-200 γυναικόπαιδα κλεισμένα στις 4 αίθουσες, σκεφτείτε σε μία αίθουσα είμαστε 600 περίπου άτομα. Με οργανωμένες κινήσεις, οι στρατιώτες οδηγούν τους άντρες στο λόφο του Καμπή, βόρεια της πόλης. Τους άντρες τους έβγαλαν από το πίσω πόρτι και τους πήγαν εκεί πάνω. Πήγαν στον τόπο της εκτέλεσης. Αυτό έγινε 2-3 φορές. Γυναίκες και παιδιά έμειναν κλεισμένοι στο σχολείο, αγωνιώντας για το τι θα επακολουθούσε. Σιγά σιγά οι αίθουσες του σχολείου γέμισαν, η ατμόσφαιρα γινόταν αποπνικτική. Πανικός μέσα, να κλαίνουν τα παιδιά, γινόταν πανοζουρισμός. Εκεί μείναμε για ατελείωτες ώρες. Δεν μπορώ να θυμηθώ πόσες ώρες. Μετά σε μια στιγμή βλέπουμε τον καπνό, βλέπουμε κάτι άντρες να φέρουν από την εκτέλεση μαζί, ήταν και ο πατέρας ο δικός μαζί. Απομονωμένοι κάτοικοι βλέπουν την πόλη τους να παραδίδεται στις φλόγες. Ήταν δραματική κατάσταση. Όχι τις πρώτες ώρες, όσο περνούσαν οι ώρες και αρχίζαν να καίνε τα σπίτια. Καταλαβαίνετε τι γίνεται όταν καίγονται 600 σπίτια. Ήταν ένας γέροντας εκεί, μάλιστα, ανέβηκε στο παράθυρο και έλεγε: τώρα καίγεται του Καλδίρη, τώρα καίγεται του Βανιμίτη, τώρα καίγεται του Τάδε. Μέσα σε λίγα λεπτά η φωτιά που έκαιγε τα σπίτια των Καλαβριτινών έφτασε και στο σχολείο. Τότε ο πανικός έφτασε στο κορύφωμα. Την ώρα που οι γυναίκες και τα παιδιά κινδύνευαν να καούν ζωντανοί μέσα στο σχολείο, οι Γερμανοί πραγματοποιούσαν ένα από τα μεγαλύτερα εγκλήματά τους, τη σφαγή των Καλαβριτινών. Αρχίζουν τα μουδράλια να βάλουν από όλες τις κατευθύνσεις. Όλοι ετώσαν όσοι ήσανε όρθιοι. Μόνο 13 άντρες επέζησαν για να γίνουν μάρτυρες της ναζιστικής κτηνοδείας. Κάθε ρηπή έκανε 10 δευτερόλεπτα περισσότερο να τελειώσει. Εμένα μου φαινόταν ότι πέρναγαν 10 χρόνια για να τελειώσει κάθε ρηπή. Εγώ μόλις είδατε πιάσαν τα πολυμπόρα και έβαλαν, έπεσα κάτω και απάνω μου έπεσαν άλλοι τραυματισμένοι και έτσι λύτωσα από τα πολυμπόρα. Μετά όμως άρχισαν τη χαριστική βολή και όταν ήρθε η σειρά μου με πήραν από το πόδι, με έσυραν επί 3 μέτρα περίπου και μου έδωσαν τη χαριστική βολή στο κεφάλι. Όταν μου πήραν πίσω στο κεφάλι μου πήγε τη ρόσα. Εκεί έμεινα επί αρκετή ώρα και έχασα τις αισθήσεις μου. Σιγά σιγά όμως τις ανέκτησα. Και ο Αργύρης Φερλελής επέζησε μετά από 2 χαριστικές βολές. Άρχισε αυτός και έβρεχε το. Πέσανε κάτω και εγώ σχεδόν έπεσα από τους τελευταίους κάτω. Μαζί και 2 αδερφούς που είχα. Ο ένας ήταν πιο πέρα από μένα, δεν είμαστε μαζί.
Έβαλαν οι Γερμανοί όταν βάλαν τις ρηπές, η κάθε ρηπή έκανε 10 δευτερόλεπτα περισσότερο να τελειώσει. Εμένα μου φαινόταν ότι πέρναγαν 10 χρόνια για να τελειώσει κάθε ρηπή. Μας βάλανε 3 ρηπές, τέτοιες που σας λέω. Σε 3 τοποθεσίες όμως, ένα εδώ, ένα εκεί, αλλά τα είχαν τοποθετήσει έτσι και βάλανε, σταμάταει το ένα, έβαζε το άλλο. Μετά μόλις τελειώσαν και 3 ρηπές ήρθαν κοντά μας. Μπαμ, μπαμ, μπαμ. Άκουγα, λέω. Εγώ τίποτα άθικτος, δεν είχα πάθει τίποτα τότε. Ούτε εγώ ούτε και γύρω μου που ήσαν. Όταν ερχόσαν όσο κοντά μας, ένας μου κάνει ήταν τότε 30, 28 χρονών. Με κοιτάει έτσι με το χέρι του, λέει, η Αργύρη στη σειρά μας. Ήρθαν και σε εμάς στη σειρά μας, του λένε πρώτα από μένα αυτόν. Έτσι τεντώθηκε και δεν είπε τίποτα. Κάτι ψιθύρισα, αλλά δεν κατάλαβα και καλά. Εγώ έτσι, όπως καθόμουν είχα το χέρι μου έτσι. Εδώ μου δίνει μία, τρυπάει το χέρι και με παίρνει και εδώ. Τώρα δεν φαίνεται καλά. Ξισταπρίστηκε έτσι το μάτι, με έβγαλε αίματα και αυτά. Πάλι το ψόφιο. Μετά από 2-3 λεπτά, ξέρω εγώ, έρχεται άλλος με πιάνει από εδώ, από το αυτό. Με γυρίζει ανάποδα και μου δίνει και άλλη μία βλότος εδώ στο κεφάλι. Έχει ανοίξει το κεφάλι μου. Ήταν μεγάλη πηγή, τώρα είναι και 50 χρόνια. Έφυγαν αυτοί, όχι με τη δεύτερη με πόνεσε πολύ. Και άρχισα και πήδαγα, πώς πηδάω κόκορας που τον σφάζω. Έτσι έκανα από εδώ, έκανα από εκεί, αλλά έναν καιρό. Βλέπω κι άλλον και με σημάδευε πάλι να μου ρίξει. Και λέω δεν κάνω το ψόφιο, με γλυκώσω. Και όπως έγινε αυτό. Έπεσα κάτω, δεν ξανακουνήθηκα εκεί. Όσο οι Γερμανοί εξολόθρευαν τους άνδρες των Καλαβρίτων, στο σχολείο τα γυναικόπαιδα αγωνίζονταν να σωθούν από τις φλόγες. Την τελευταία στιγμή η πόρτα του σχολείου άνοιξε. Γυναίκες και παιδιά πετάχτηκαν έξω. Μια γυναικούλα, μάλιστα η Κρίνα η Τσαβαλά, την πάτησαν μέσα στην οχλαγώγη που έγινε, στην αντάρα δηλαδή, που δημιουργήθηκε στο φόβο και στο πανικό για να βγούμε έξω να γλιτώσουμε. Την πάτησαν γιατί έμεινε νεκρή. Μια γυναίκα που προχώρησε λιγάκι προς τα μέσα είδε πάνω εκεί στον τόπο της εκτελέσεως όλη η πλαγιά να είναι κατακόκκινη. Πλάκωσαν την άλλη μέρα όρνια και κοράκια, τα οποία σαν σύννεφο πετούσαν να πάνε από την εκτέλεση. Χτυπάγαμε ντενεκέδες, χτυπάγαμε κραυγές. Ανάβαμε φωτιές και το βράδυ για να φύγουν τα αγρίμια, τα οποία φτάσανε και αρχίσαν να τραβάνε τις σάρκες των νεκρών. Προχώρησα και πάτησα και πήγαν τα πόδια τα παπούτσα μέσα στο έδαφος από πυλό αίματος και χώματος. Από εκεί και πέρα την άλλη μέρα ξυπνήσαμε όλοι δυστυχισμένοι, πειρασμένοι και πολύ περισσότερο απογοητευμένοι, διότι δεν είχαμε από πουθενά βοήθεια και πολύ περισσότερο δεν είχαμε πώς και με τι τρόπο να θάψουμε τους νεκρούς μας. Και όπως έχει υποθεί πολλές φορές, πράγματι οι άνθρωποι σκάψαν με τα νύχια τους. Τέλος πάντων πήγαμε εκεί πέρα, είχαν μαζευτεί πολύ γυναικόπαιδο να μου, είχε μαζευτεί, καλά λέω γυναικόπαιδο να μου, και κοίταγε ο καθένας να βρει το δικό του. Το αίμα ήταν πλημμυρισμένο χάμω, επάταγησα πάνω στο αίμα να μου, σε μυαλά, σε κομμάτια, σε χέρια, σε αυτά τέλος πάντων να μου. Και ο καθένας έψαχνε το δικό του να το βρει, το βάλω σε μια κουβέρτα. Φωνάζει μια γυναίκα, τρέξτε γυναίκες, ένας ζωντανός εδώ, να τον σώσουμε. Τραβάμε τον ζωντανόν, ξέρω εγώ, τρέχουμε από εκεί, προσπαθούμε να τον αυτόσουμε. Πεθαίνει στα χέρια της γυναίκας ένα παιδί. Άλλοι κάτι εκεί, άλλοι σγαρλάγαμε. Τρώγαν τα σκυλιά. Εγώ κουβάλαγα χούμα από το ποτάμι. Πέτρες, χούμα, πέτρες, έρνα πάνω του. Δεν με τον έφανε τα σκυλιά.
μας είπε κάποια γυναίκα πρέπει να πατήσουμε μετά από πάνω για να κατακάτσει στο χώμα, να μην έρθουν τα σκυλιά και τα όρνια και το ξεθάψουν. Και έβλεπες να γίνεται ένας χορός απάνω στους τάφους από γυναίκες πιασμένες έτσι να χοροπηδάνε πάνω στον τάφο. Δεν θα ξεχάσω τη μητέρα μου σκεπασμένη με ένα μαύρο μπατίλι. Που έκανε χρόνια να το βγάλει. Ακόμα μέσα στην εκκλησία θυμάμαι, η δεξιά πλευρά ήταν σχεδόν άδεια από άντρες, ενώ η αριστερή ήταν γεμάτη από μαυροφορεμένες γυναίκες. Αυτό δεν θα το ξεχάσω ποτέ. Μετά την εκτέλεση ήταν δύσκολη η ζωή στα Καλάβρητα. Ενωμένοι βέβαια, πικραμένες μάνες, δυστυχισμένες γυναίκες, οι οποίες είχαν διπλό ρόλο. Να μπορέσουν να μας αναγκάζουν, να μπορέσουν να μας ζήσουν, δουλεύοντας και τι να δουλέψουν, και πολύ περισσότερο να μας διαπαιδαγωγήσουν, διότι είχαμε ήδη πάρει ένα δρόμο άστατο. Εφόσον είμαστε ορφανά παιδιά, δεν ήταν δυνατόν ποτέ να μας μπορέσουν οι γονείς μας να μας συγκρατήσουν